φταίνουν οι συνδικαλιστές. Και γιατί να φταίνουν οι συνδικαλιστές? Γιατί αυτοί είχαν κλείσει την ΕΡΤ πολύ πριν την κλείσουν όλοι πιο πάνω και γιατί έριχναν μαύρο με μια κάρτα που για μήνες και χρόνια έλεγε πληρώνετε κοροϊδαπολίτες, υποσπέρτ απεργή για το κάθε τι. Και γιατί να φταίνουν οι συνδικαλιστές? Και ποιοι να φταίνε? Να φταίνουν οι εργαζόμενοι που ήταν καλοβολεμένοι με τις συνεχείς απεργίες, που οι περισσότεροι τις πληρωνόντουσαν, που άφηναν τους συνδικαλιστές να διακόπτουν τα διοικητικά συμβούλια και η ουδής διαμαρτυρήθη ή διαφώνησε. Και γιατί να φταίνουν οι εργαζόμενοι? Και ποιοι να φταίνε? Ο Καραμάνος την χάνει διπλωματούχος του Πολυτεχνείου της Τασκένδης, Ρωσία. Και είναι λαμπρόν παράδειγμα Έλληνος επιστήμονος, ώστις διέφυγε του κομμουνισμού για να υπηρετήσει την πατρίδα του. Τι με λες, κύριε συνταγματάρχα μου? Όλο στα μαγειρία και στα φοδευτήρια με βάζουν υπηρεσία. Στο στρατόν, Καραμάνο, δεν γίνονται διακρίσεις. Και επιστήμονα είσαι, σκατά θα καθαρίσεις. Εκεί που χτυπάει η καρδιά της ΕΡΤ. Βιομέ, ένα εργοστάσιο στα χέρια των εργατών. Εδώ και 2 χρόνια λειτουργεί με αυτοδιαχείριση. Παράγει φυσικά καθαριστικά που σέβονται τον άνθρωπο και το περιβάλλον. Στηρίχτε την προσπάθεια για μια παραγωγή χωρίς εκμετάλλευση, με στόχο την κάλυψη των κοινωνικών αναγκών και όχι το κέρδος των λίγων. Αγοράζουμε και καθαρίζουμε με αλληλεγγύη. Για πληροφορίες, protviome@gmail.com. Συμπολίτες μας καταναλωτές, βρισκόμαστε στους δρόμους και αγωνιζόμαστε για να παραμείνει το εργοστάσιο της Coca-Cola στην Ελλάδα. Η μεταφορά του εργοστασίου και οι εισαγωγές από τη Βουλγαρία σημαίνουν καταστροφή της τοπικής οικονομίας και αύξηση της ανεργίας στη χώρα μας. Όλοι μαζί μπορούμε να το σταματήσουμε. Ούτε γουλιά αμύτα, ούτε γουλιά Coca-Cola, ούτε γουλιά Φάντα. Μποϊκοτάζ τα προϊόντα της Coca-Cola μέχρι να ξαναλειτουργήσει το εργοστάσιο. Δεν πίνουμε αμύτα, δεν πίνουμε Φάντα, δεν πίνουμε Coca-Cola. Συμπολίτες μας καταναλωτές, λέμε όχι στις απειλές και την τρομοκρατία της Coca-Cola. Λέμε όχι στον ετσιθελισμό και την ασυδοσία της. Παίρνουμε δύναμη από τη συμπαράστασή σου. Παίρνουμε δύναμη από τη μεγάλη σου συμμετοχή στον αγώνα μας. Έχεις την δύναμη να τους αναγκάσεις να ξαναλειτουργήσει το εργοστάσιο. Έχεις την δύναμη. Η συμμετοχή σου στο μποϊκοτάζ φέρνει αποτελέσματα. Συνέχισε. Μην αγοράζεις αμύτα. Μην αγοράζεις Φάντα. Μην αγοράζεις Coca-Cola. Ελληνική ραδιοφωνία. Αυτοδιαχειριζόμενη αίρα Καλαμάτας. Στους 107,2 στα FM και διαδικτυακά μέσω του airtopen.com. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Από τη Σύση και από τη Λίλια. Στου κόσμου τον μπαλκόνι, για λοιπόν. μια τελευταία φορά. Αλλά με μια έκπληξη. Ωραία, με μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Σήμερα λοιπόν, Λίλιαν, που είπαμε ότι είναι και η τελευταία μέρα που θα κάνουμε εκπομπή εδώ από τη συχνότητα της αίρα Καλαμάτας, είπαμε να έχουμε και μια μεγάλη παρέα.
Θέλεις να πούμε ποια θα είναι αυτή η παρέα? Να πούμε. Να ξεκινήσουμε από τα δεξιά. Από τα δεξιά? Ναι. Λοιπόν, δεξιά-δεξιά είναι η Στέλλα. Συνάδελφος, δασκάλα. Ορμόμενη από τη Λαμία, ναι. Και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είμαστε 2 από τη Λαμία εδώ μέσα σήμερα. Ναι, μετά θα μετρήσουμε πώς είμαστε από την Καλαμάτα. Εντάξει. Όμως. Και δίπλα ο Θέμης είναι ο μουσικός Θεμιστοκλής Κρητικός, ο μουσικός στο 14ο Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας, ο οποίος μας έρχεται από την Κέρκυρα. Μα από πού θα ερχόταν ένας μουσικός, βρε παιδιά? Από την Κέρκυρα θα ερχόταν. Δίπλα η Γεωργία Καμαρινού, δασκάλα και αυτή στο 14ο Δημοτικό Σχολείο. Και όπως βλέπεις καμαρώνω. Βεβαίως, είμαστε στο ίδιο σχολείο όλοι. Να πούμε ότι η Λίλιαν είναι διευθύντρια στο 14ο Δημοτικό Σχολείο, αν και δεν θέλει να το λέω πάντα δημόσια. Και ήρθε η ώρα να δούμε και ποιοι άλλοι είναι παρέα μας, γιατί είναι και άλλη παρέα μας. Λοιπόν, εσύ τους ξέρεις, οπότε είναι σειρά μου να τους μάθω. Λοιπόν, ωραία. Είναι μαζί μας η Ελευθερία. Η Ανθή. Η Ολυμπία. Ο Μάρκος. Ο Ηλίας. Η Δέσποινα. Η Σοφία. Ο Σταύρος. Ο Γιώργος. Η Αλεξάνδρα. Ναι. Η Σαμπρίνα. Και η Κατερίνα. Όλοι εσείς από ποια τάξη είστε? Από την Τρίτη. Από την Τρίτη. Και από ποιο σχολείο? Από το 14ο. Ωραία. Αλλά δεν λέμε γιατί ήρθαμε ακόμα. Το κρατάμε μυστικό. Το κρατάμε ακόμα μυστικό. Λοιπόν, πόσο πιο ωραία να αποχαιρετούσαμε αυτή την εκπομπή από τα παιδιά και από τους εκπαιδευτικούς, και να τους φίλους μας που είναι μαζί. Αποχαιρετάμε την εκπομπή και υποδεχόμαστε. Υποδεχόμαστε 2 πράγματα. Τι? Το ότι ανοίγει η ΕΡΤ, επιτέλους, μετά από αυτό το μαύρο που είχε πέσει, και αποχαιρετάμε αυτό το στούντιο, αλλά καλωσορίζουμε εμείς το καλοκαίρι. Και είναι ο πιο ωραίος τρόπος να καλωσορίσουμε το καλοκαίρι. Και να το καλωσορίσουμε τραγουδώντας. Αχ, αρχίζεις και όχι, ένα τραγούδι θέλω να ακούσουμε για το καλοκαίρι. Ωραία, θέλετε παιδιά να ακούσουμε για το καλοκαίρι? Ναι! Αν και μας έβρεχε λίγο εχθές και προχθές και μας ζάλισε ο καιρός, αλλά είναι η ώρα του καλοκαιριού. Τάσο, να ακούσουμε για το καλοκαίρι? Ωραία, φύγαμε. Καλοκαίρι, η γαλάζια προκειμένου θα σε φέρει. Καλοκαίρι, καρεκλάκια πετόνιες μες στο πανέρι, μες στη βόλτα αυτού του κόσμου που μας ξέρει. Καλοκαίρι, πλάι στα μέγαρα στις τέντες με τα γέρι. Καλοκαίρι, με χρυσούσανε μυστήρες μεταφέρει, την βανίλια με το δισκότι στο χέρι, την κοψιά μιας πρωτομής μες στο παρτέρι. Καλοκαίρι, μ' ανοιχτό που καμισάκι στα ίδια μέρη. Καλοκαίρι, με μισοκλείστες τις γρίλες μεσημέρι. Καλοκαίρι, καθρεφτάκια και μια θάλασσα που τρέμει, στο ταβάνι και τους γύψους μεσημέρι. Καλοκαίρι, με τον κούκο μες στα πεύκα και στα μπέλη. Καλοκαίρι, στο μαϊγρό μικροί λαγώνες. Καλοκαίρι, με την φέτα το καρπούζι στο ένα χέρι, με φιλιά μισολιωμένα. Καλοκαίρι, καλοκαίρι, λίγες φλούδες της κουζίνας στο μαχαίρι. Σκυμμένου θεριστή του τυφλό χέρι. Καλοκαίρι, με
με βαριά μοτοσικλέτα μες στα σκέλη, τους φακούς του ανάβει μέρα μεσημέρι. Καλοκαίρι, όλο πίσα και κατράμι. Καλοκαίρι, καλοκαίρι, με το ρόχο του air-condition μεσημέρι. Φαλακρή μες στις σακούλες μας σαν γέρι, εκείνου με τ' άσπρο κράνος που μας ξέρει. Καλοκαίρι, μια οσμή νεκρόθαλά μου. Καλοκαίρι. Καλοκαίρι, στην αρχή σαν έγχρωμο έργο στην Ταγκέρη, αλλά εν τέλει με του κάτω κόσμου το έγκαυμα στο χέρι, τη λαχτάρα του στον κόσμο περιφέρει. Καλοκαίρι, στον χαμό του οδηγημένο και το ξέρει. Καλοκαίρι, τόσο όριμο που πέφτοντας προσφέρει μια πλημμύρα των καρπών σταρικεμένη, στον σπασμό του το απόλυτο του αστέρι. Καλοκαίρι, μες στα κόκκινα της δύσης του ανατέλει. Να πούμε Σύση γιατί ήρθαν όλα τα παιδιά σήμερα εδώ. Ναι, τώρα νομίζω ότι έφτασε η ώρα. Λοιπόν, φέτος ήταν μια δημιουργική χρονιά. Και τούτα τα παιδάκια, επειδή και εγώ τα αγαπάω πάρα πολύ, τα είχα μικρούλια, ξέρεις. Τα είχες πρωτάκια δηλαδή. Πρωτάκια και δευτεράκια. Είναι πάρα πολύ καλά παιδιά. Και αν έχουν το κίνητρο, κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Εντάξει, τώρα λες κάτι το οποίο είναι αυτονόητο. Βέβαια, όλα τα παιδιά όταν έχουν το κίνητρο κάνουν τα πάντα. Ναι. Επειδή λοιπόν το κίνητρο υπήρχε, κάνανε, να μην πω εγώ τι κάνανε, να μας μιλήσει πρώτα η δασκάλα τους. Ωραία. Μαζί με το μουσικό. Να μας πούν τι κάναν. Λοιπόν, Γεωργία, σε ακούμε. Καλησπέρα καταρχάς. Να πω σε όλους καλό καλοκαίρι που είναι πρώτων πυλών. Και στη συνέχεια να ευχαριστήσω εσάς για την τιμή που μας κάνετε και μας καλέσετε εδώ. Εμείς δεν κάναμε κάτι πέρα από αυτό που κάνουμε συνήθως. Παίξαμε, γράψαμε στίχους και ο κύριος Θέμης από εδώ, μουσικός μας εξήγησε τον τρόπο για να τα κάνουμε αυτά τραγούδια. Και το υλοποιήσαμε αυτό το πρόγραμμα, θα το δείτε, θα το ακούσετε και μόνοι σας, εντός λίγο άλλωστε. Θα μας το τραγουδήσετε δηλαδή κιόλας. Ναι, γι' αυτό ήρθαμε εδώ, να το τραγουδήσουμε. Και μετά όμως θα μάθουμε και διάφορα μυστικά της δουλειάς σας, μην νομίζετε ότι θα φύγετε έτσι. Όχι όλα. Όχι όλα. Εντάξει. Και ο Θέμης τι λέει? Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενος για αυτό που δημιουργήσαμε με τα παιδιά και ελπίζουμε να σας αρέσει αυτό που θα ακούσετε. Να δώσουμε και να στείλουμε χαιρετίσματα και πολύ αγάπη στην Κέρκυρα. Στην Κέρκυρα που μας ακούει. Ναι, στους γονείς μου. Στη Μανούλα και στον μπαμπά, που ακούν. Στον κύριο Λεωνίδα και στην κυρία Άννα. Και στην κυρία Άννα που μας ακούνε στην Κέρκυρα. Και στη Φωτεινή, την αδερφή μου. Και να τους πούμε ότι ο Θέμης που μας έστειλαν εδώ μας κάνει θαυμάσια πράγματα και τους ευχαριστούμε πολύ που μας τον ταξιδέψαν από την Κέρκυρα μέχρι εδώ. Ωραία. Ο τίτλος ποιος είναι? Ο τίτλος είναι «Να μ' αγκαλιάζεις», το πρώτο τραγούδι. Ναι. Και είναι και γραμμένος με αφορμή τα πράγματα που θέλουν να πούν τα παιδιά στους γονείς τους. Αχ, τι ωραία, δηλαδή ήταν κάποια πράγματα που απευθύνουν στους γονείς τους. Ναι, θα το διαπιστώσετε και μόνοι σας τώρα που θα το ακούσετε άλλωστε. Πολύ ωραία. Θέλετε να ακούσουμε πάλι λίγο μουσική και μετά να ετοιμαστούμε να το πούν τα παιδιά το τραγούδι ή να το πούμε τώρα, τι θα θέλατε? Ναι. Ωραία. Ας ακούσουμε λίγο το επόμενο τραγούδι μας
Και μετά που θα είμαστε έτοιμοι, γιατί όπως καταλαβαίνετε η ορχήστρα εδώ με τις φωνές χρειάζεται να συντονιστεί κιόλας, γιατί είναι ζωντανή. Και θα δείτε τι ωραίο τραγούδι θα πούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, φύγαμε μουσικά. Μέσα μου πέτρινα βουνά, γιατί δεν είσαι πουθενά. Κι εγώ μες στο σκοτάδι θα ρίξω παραγάδι. Χρυσό αγκίστρι να πιαστείς, να τρυπηθείς, να πληγωθείς. Το αίμα σου να τρέξει, τα χείλη μας να βρέξει. Να ήταν η θάλασσα γυαλί και το γυαλί καθρέφτης. Να σε βλέπα πουλάκι μου, σε τι αγκάλες πέφτεις. Να ήταν η θάλασσα γυαλί και το γυαλί καθρέφτης. Να σε βλέπα πουλάκι μου, σε τι αγκάλες πέφτεις. Πέρασαν 6 Κυριακές, μαύρες θλιμμένες και κακές. Και είσαι μακριά μου, βάστα γερά καρδιά μου. Οι μέρες μας προδώσανε και εμείς δεν ανταμώσαμε. Έλα γλυκιά μου ελπίδα, σου έστησα παγίδα. Να ήταν η θάλασσα γυαλί και το γυαλί καθρέφτης. Να σε βλέπα πουλάκι μου, σε τι αγκάλες πέφτεις. Να ήταν η θάλασσα γυαλί και το γυαλί καθρέφτης. Να σε βλέπα πουλάκι μου, σε τι αγκάλες πέφτεις. Να σε βλέπα πουλάκι μου, σε τι αγκάλες πέφτεις. Να σε βλέπα πουλάκι μου, σε τι αγκάλες πέφτεις. Να πούμε λοιπόν ότι σήμερα είμαστε εδώ στο στούντιο της ΕΡΑ Καλαμάτας με μια πολύ ωραία συντροφιά, τα παιδιά από την τρίτη τάξη του 14ου Δημοτικού Σχολείου, που παρέα με τη δασκάλα τους και το μουσικό του σχολείου θα μας τραγουδήσουν. Έφτασε η ώρα λοιπόν να ακούσουμε αυτό το ωραίο τραγούδι που έγραψαν μέσα στην τάξη και που στη συνέχεια το μελοποίησαν, και ο τίτλος του είναι «Να μ' αγκαλιάζεις». Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Το ποδήλατό μου θα καβαλήσω
πίσω. Θα πέσω, θα τρέξω και θα γελάσω. Τα νεύρα των μεγάλων θα τα σπάσω. Μανούλα μου γλυκιά, μη μου φωνάζεις. Το μόνο που θέλω είναι να μ' αγκαλιάζεις. Μπαμπά μου καλέ, μη μου γκρινιάζεις. Το μόνο που θέλω είναι να με θαυμάζεις. Όπο πολλά είναι αυτά που πρέπει να μάθω. Πότε θα προλάβω σαν παιδί να διασκεδάσω. Πότε εγώ τις χαβαλιές μου θα προλάβω. Σαν μου ζητάτε τόσα πολλά να κάνω. Μανούλα μου γλυκιά, μη μου φωνάζεις. Το μόνο που θέλω είναι να μ' αγκαλιάζεις. Μπαμπά μου καλέ, μη μου γκρινιάζεις. Το μόνο που θέλω είναι να με θαυμάζεις. Μανούλα μου γλυκιά, μη μου φωνάζεις. Το μόνο που θέλω είναι να μ' αγκαλιάζεις. Μπαμπά μου καλέ, μη μου γκρινιάζεις. Το μόνο που θέλω είναι να με θαυμάζεις. Λοιπόν, είναι εξαιρετικό. Εμένα μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση, όχι μόνο ο τρόπος που το είπατε, η μουσική, αλλά και τα λόγια που γράψατε. Και νομίζω ότι αν αυτό το μήνυμα το στέλναμε σε όλους τους μπαμπάδες και σε όλες τις μαμάδες και της πόλης και της Ελλάδας, ότι θα ήταν πολύ καλύτερες οι σχέσεις που θα έχουμε. Εγώ σημείωνα εδώ τους στίχους που λέγατε και μου άρεσε πάρα πολύ όταν λες μαμά μου να μ' αγκαλιάζεις και μπαμπά μου να με θαυμάζεις. Και φαντάζομαι ότι δεν είναι κάτι που σας λείπει, αλλά είναι κάτι ίσως που το θέλετε και λίγο παραπάνω. Έτσι είναι, παιδιά? Και λίγο παραπάνω. Και όση ώρα εσείς σημείωνε, εγώ πρέπει να πω ότι έκλαιγα, όπως την έπαθα και στο σπίτι μου την πρώτη φορά που το άκουσα, γιατί δεν ξέρω, ίσως φταίει ότι έχω και εγώ 2 παιδιά και αν μου το λέγαν, νομίζω ότι θα με κολλάγαν στον τοίχο. Δηλαδή θα αισθανόμουν τόσες ενοχές, λες και μου λέγανε ότι μαμά κάτι δεν κάνεις καλά. Ή μαμά από σένα θέλω αυτό, θέλω να μ' αγκαλιάζεις και μπαμπά ό,τι και να κάνω και λάθος να είναι, να με θαυμάζεις. Δηλαδή νομίζω ότι είναι η μεγαλύτερη αλήθεια που μπορεί να πει ένα παιδί. Που κάποιες φορές το ξεχνούν, όχι γιατί δεν το ξέρουν, αλλά γιατί μπαίνουν σε ένα ρυθμό ζωής οι μεγάλοι που ξεχνούν μικρές σημαντικές αλήθειες. Όπως πάλι εμένα με συγκλώνησε που λέει πότε θα προλάβω να διασκεδάσω. Και είναι το μήνυμα και της εποχής λίγο, γιατί τα παιδιά μας τα παρατρέχουμε μερικές φορές. Κάνε και αυτό, κάνε και τ' άλλο, κάνε και τ' άλλο και απλά θέλουν μόνο να παίζουν. Και τι άλλο να θέλει ένα παιδί, πότε θα προλάβω να διασκεδάσω με αυτά που μου ζητάτε να μάθω. Κάνω. Λοιπόν, γι' αυτό στο τέλος θα μιλήσουμε για ένα σχολείο που θα διασκεδάζουμε και δεν θα κάνουμε όλα αυτά για να τρέχουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Λοιπόν, να κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα και μετά θα μας πούν τα παιδιά τι νιώσανε κάνοντας όλη αυτή τη δουλειά, Ναι. Ωραία. Πάμε. Θα σας πω ένα τραγούδι που μου ήρθε στο μυαλό για ένα φίλο που κάποτε είχε πει ένα ρητό. Κάποια πουλιά τραγουδούν για ελευθεριά, κάποια φεύγουν και πετούν ψηλά.
και τα δύο του σκυλιά. Κάποια πουλιά τραγουδούν για ελευθεριά, κάποια φεύγουν και πετούν ψηλά. Όταν έπιανε χειμώνας τα μάζευε σιγά σιγά, φεύγω νότια μας έλεγε που είναι πιο ζεστά. Κάποια πουλιά τραγουδούν για ελευθεριά, κάποια φεύγουν και πετούν ψηλά. Όταν έμενα από χρήματα έπιανε καμιά δουλειά, ίσα ίσα να ισιώσει και την έκανε ξανά. Κάποια πουλιά τραγουδούν για ελευθεριά, κάποια φεύγουν και πετούν ψηλά. Όταν άκουγε κιθάρες τότε ερχόταν πιο κοντά, τον θυμάμαι να μας βλέπει και να μας χαμογελά. Κάποια πουλιά τραγουδούν για ελευθεριά, κάποια φεύγουν και πετούν ψηλά. Κι ήρθε εκείνος ο χειμώνας του 97, όταν πήγε η Ισπανία μα δεν γύρισε ξανά. Κάποια πουλιά τραγουδούν για ελευθεριά, κάποια φεύγουν και πετούν ψηλά. Μια κιθάρα γρατσουνάω σε κάποια αμμουδιά, ένας γλάρος που πετάει με κοιτάει από ψηλά. Κάποια πουλιά τραγουδούν για ελευθεριά, κάποια φεύγουν και πετούν ψηλά. Κόσμο το μπαλκόνι λοιπόν, και σήμερα εδώ μια ωραία συντροφιά με τα παιδιά και από το 14ο Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας, που μόλις τραγουδήσαμε ένα τραγούδι να μ' αγκαλιάζεις, δεν το θυμάμαι κιόλας, και επειδή εγώ ξέρω λίγο πολύ τι γινόταν, αλλά εγώ δεν το ξέρω και θα ήθελα πάρα πολύ να το μάθω. Τι θες να μάθεις ακριβώς? Θέλω να μάθω καταρχήν από τη Γεωργία που είναι η δασκάλα τους, πώς ξεκίνησε η ιδέα, πώς πήγε, αν δυσκολευτήκατε, αν σας βγήκε εύκολα. Η ιδέα ξεκίνησε με φυσικό τρόπο μέσα στην τάξη, τις ώρες, μάλλον το χρόνο που παίρναμε από τα μαθήματα, και με αφορμή διάφορα περιστατικά και γεγονότα που μιλούσαμε μέσα στην τάξη. Έβλεπα ότι τα προβληματίζαν τα παιδιά, το ξεκινήσαμε σαν παιχνίδι. Και φτιάξαμε κολάζ με στίχους. Αχ, τι ωραίο που είναι αυτό. Συνεικόνες, δεν ξέρω πώς να το πω. Στην ουσία κολάζ με στίχους. Κάθε παιδί δηλαδή διάλεγε ένα στίχο ή στο τέλος όλοι μαζί αποφασίζατε? Το τραγούδι μας έγινε μετά από οδηγίες του κυρίου Θέμη, και αφού μας εξήγησε ότι πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο, μια κανονικότητα στις συλλαβές. Άρα πήρατε και αυτά υπόψη σας, δεν είναι ότι μόνο είπαν κάποιες ιδέες τα παιδιά, ναι. Αυτά να μας τα πει ο Θέμης όμως μετά. Ναι, θα τα πει. Το τραγούδι μας το κάναμε όλοι μαζί στον πίνακα με προτασούλες και στίχους από τα παιδιά. Αλλά κάναν και άλλα ποίηματα. Εμείς το ξεκινήσαμε στην αρχή με λέξεις κλειδιά, παίζοντας με τα παιδιά, και με αφορμή τις λέξεις κλειδιά έφτιαχναν δύστιχα και σχηματίζαμε εικόνες, κολάζ ποιημάτων. Αυτό. Γεωργία, να ρωτήσω κάτι. Όλη αυτή την ώρα που κάνατε αυτό, που είναι ένα πάρα πολύ δημιουργικό κομμάτι, τα παιδιά πώς ένιωθαν, πώς τα βλέπεις δηλαδή? Και μετά θα μας πούν και τα παιδιά βέβαια.
Νομίζω ότι το χαρήκαμε πολύ, τους άρεσε. Ήταν πολύ δημιουργικό και για τα ίδια. Και επειδή τα συγκεκριμένα είναι πολύ δημιουργικά παιδάκια, γι' αυτό είναι και λίγο ζωή. Λοιπόν, θεωρώ ότι τους άρεσε πολύ. Θα σας τα πούνε άλλωστε, αλλά και όταν το είδαν και στην ολοκληρωμένη του μορφή, από ποίημα το φτιάξαμε μάλλον ξεκινώντας από το ποίημα στα δικά τους τα μέτρα, το φέραμε στο μέτρο που μας είπε ο κύριος Θέμης και το κάναμε τραγούδι. Νομίζω ότι το είδαν σε όλα τα σταδιά του και νιώθουν και πολύ περήφανα, όπως νιώθουμε και εμείς άλλωστε. Σαν να κάνουμε μια ζωγραφιά και να τη γεμίζουμε χρώματα, σκιές και βάζει ο καθένας τη δική του πινελιά. Και είναι και ωραίο όταν τους τα διαβάζεις που αυτό το έγραψα εγώ. Αυτό το έγραψα εγώ, κύριε, αυτό το έγραψα εγώ. Είναι πολύ ωραίο αυτό μετά. Για να μας πει και ένας μουσικός λοιπόν, τι ωραίες ιδέες έχει και γίνονται μελωδίες και χαρά στα μάτια των παιδιών. Να σας πω, στα πλαίσια του μαθήματος της μουσικής, εδώ περίπου και 3-4 μήνες, άρχισα να δουλεύω κάποια τραγουδάκια με τα παιδιά και είδα ότι οι δυνατότητες τους είναι αρκετές σε αυτό το τομέα. Έτσι λοιπόν ήρθε και η πρόταση από την κυρία Καμαρινού κάποιους στίχους να τους μελοποιήσω. Είχα μεγάλη χαρά να τους μελοποιήσω, γιατί το έβλεπα και στα μάτια τους πόσο χαίρονταν τα παιδιά αυτό που δημιούργησαν να το ακούν σε τραγούδι μετά από λίγο. Και νομίζω ότι το αποτέλεσμα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Τα ακούσαμε άλλωστε. Έχεις ξανακάνει τέτοια δουλειά, Θέμη, με παιδιά? Ναι, έχω ξανακάνει. Τραγούδι έχω ξαναγράψει μία φορά ακόμη πριν 2 χρόνια, όταν ήμουν στο 13ο Δημοτικό της Καλαμάτας. Αυτό μόνο, όχι κάτι άλλο. Πολύ ωραία. Εσύ τι ένιωθες όσο κάνατε όλη αυτή την πολύ ωραία δημιουργική διαδικασία? Εντάξει, όπως καταλαβαίνετε, το να βλέπεις τα παιδιά να ανταποκρίνονται σε αυτό που τους ζητάς ή τους λες στα πλαίσια του μαθήματος της μουσικής, είναι κάτι πάρα πολύ ευχάριστο. Το έβλεπα στα μάτια τους, όπως σας είπα και πριν, τη χαρά της δημιουργίας, και όλο αυτό όταν ολοκληρώθηκε με τη μουσική ήταν κάτι πραγματικά φοβερό. Να πω εγώ ότι έχουν κάνει ολόκληρο ανθολόγιο ποιημάτων τα παιδιά. Δεν είναι αυτό που θα ακούσουμε σήμερα. Ναι. Είναι και άλλα. Ωραία. Να τα ρωτήσουμε τώρα και τα παιδιά. Να ακούσουμε ένα τραγούδι πρώτα. Εντάξει, να ακούσουμε και να πάρουμε και λίγο αέρα. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να ακούσουμε και το επόμενο τραγούδι μας. Η βάρκα λύθηκε. Να ανεμίζει στο κατάρτι η ζωή, να φεγγίζουν όλα τα άστρα στο πανί, και να έχουμε μια θάλασσα γυαλί, να φουλάρουμε με ελπίδες και φιλιά, να ξεχάσουμε τις πίκρες στη στεριά, και να είναι καλό ταξίδι καρδιά. Βάλε πλώρη για αυτά που ονειρευτήκαμε, για το αύριο προς όλο τάχος. Μια συγγνώμη και ξαναγεννηθήκαμε, μια αγκαλιά και αγάπη ωκεανός. Βάλε πλώρη. Φαντασία διαδρομές, να μετράνε για αιώνες οι στιγμές, και να είναι καλοκαίρια οι εποχές, να σαλπάρει η συντροφιά μας κι όλη η γη, να γλεντάμε με κιθάρες και κρασί, και να είναι πάντα η θάλασσα γυαλί. Ονειρευτήκαμε, για το αύριο προς όλο τάχος. Μια συγγνώμη και ξαναγεννηθήκαμε, μια αγκαλιά και αγάπη ωκεανός.
λοιπόν ακούσαμε και το τι νιώσαν εδώ οι καθηγητές και η δασκάλα των παιδιών από το ωραίο τραγούδι που μας τραγούδισαν, είναι νομίζω και η ώρα να μας πούν και τα παιδιά τι ένιωσαν. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε εδώ από τη φίλη μας. Και ας ελπίσουμε ότι θα ακούγονται, γιατί είμαστε λίγο στριμωγμένα. Ναι, θα το λέει λίγο δυνατά, θα το λένε λίγο πιο δυνατά. Λοιπόν, ξεκινάμε από την Ελευθερία. Ελευθερία μου, τι ένιωσες εσύ? Με τη δικιά μου γνώμη, εγώ ένιωσα ότι όταν τα ένιωσα εγώ με τη δικιά μου γνώμη χαρά. Γιατί γράφουμε κάτι δικό μας και αυτό μας κάνει ξεχωριστούς. Πάρα πολύ ωραία. Το όνομά σου? Ανθή. Η Ανθή. Ήμουνα ενθουσιασμένη που θα το τραγουδήσουμε εδώ, θα το τραγουδήσουμε και αύριο στην γιορτή. Θα το μάθαμε. Μαρτυράς πράγματα εσύ. Στη μαμά σου, Ανθή, το τραγούδησες? Στον μπαμπά σου? Ναι. Και σε ποιον άλλον από την οικογένεια? Την αδέλφη. Σε όλη την οικογένεια. Είσαι μαρτυριάρα, Ανθή. Ωραία. Εγώ είμαι η Ολυμπία και μου άρεσε πολύ που φτιάξαμε κάτι ποίηματα δικά μας και τα τραγουδήσαμε και νιώθω πολύ χαρούμενη και ενθουσιασμένη που τα κάνουμε όλα αυτά. Να ρωτήσω κάτι την Ολυμπία. Από όλο αυτό το τραγούδι, ποιο στίχο σου κάνει πιο πολύ, αγαπάς περισσότερο όταν τραγουδάς? Το Μανούλα μου γλυκιά, μη μου φωνάζεις. Αχ, τι ωραία. Λοιπόν, το ρεφρέν. Μάρκος. Ο Μάρκος. Εσύ, Μάρκο, τι λες? Εγώ νιώθω χαρά γιατί από όλο αυτό βγήκε κάτι. Ένα συναίσθημα, δεν μπορώ να το περιγράψω. Σε κάνει και περήφανο και χαρούμενο, ναι, και περήφανο προφανώς. Από όλα αυτά βγάλαμε φωνές από την κυρία μας, γελάσαμε, παίξαμε. Ήταν αλλιώτικες αυτές οι μέρες στο σχολείο λοιπόν? Αυτές οι ώρες στο σχολείο? Ναι. Μάλιστα. Ηλίας. Ο Ηλίας. Εσύ, Ηλία μου, τι ένιωσες? Ένιωσα αρκετά ενθουσιασμένος και μέχρι αυτή τη στιγμή είχα λίγη αγωνία. Πώς θα είναι εδώ στο στούντιο, Τώρα πέρασε η αγωνία. Ναι, και τι ακριβώς θα γίνεται εδώ μέσα. Είναι αυτό που περίμενες ή είναι κάτι τελείως διαφορετικό? Περίπου αυτό που περίμενα. Άρα ήσουν μέσα στην πρόβλεψη. Μάλιστα. Λοιπόν, ο φίλος μας, ο Σταύρος. Έλα λίγο πιο κοντά, Σταύρο. Σταύρο, εσύ τι ένιωσες? Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ που τραγουδούσαμε τα τραγούδια αυτά. Και... Ησυχία έκανες όταν τραγουδούσατε? Έκανα. Μα τώρα σε ένα τραγούδι να κάνει και ησυχία, μωρέ, πάει. Μα πώς θα ακούει την κιθάρα ή το αρμόνιο? Εννοείς να μην φωνάζει όταν δεν πρέπει. Ναι. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που τα τραγουδήσαμε. Θα ήθελες, ας πούμε, σε κάποια άλλα παιδιά, τι θα τους έλεγες? Αν σε ακούνε κάποια παιδιά, θα τους έλεγες να το δοκιμάσουν, είναι βαρετό ή είναι έτσι και έτσι? Να το δοκιμάσουν. Μάλιστα. Λοιπόν, ο φίλος μας, ο Γιώργος. Ο Γιώργος. Εσύ, Γιώργο, τι ένιωσες? Ήμουνα πολύ χαρούμενος γιατί δημιουργήσαμε κάτι δικό μας και είχα πολύ αγωνία για όταν θα ερχόμουν εδώ να τραγουδήσουμε. Πολύ ωραία. Οι φίλοι μας. Για πες μας, Δέσποινα. Εγώ θα συμφωνήσω με όλους τους φίλους μου που μιλήσαν εδώ και θα πω το ίδιο, και εγώ αυτό ένιωσα. Θες να μας πεις εσύ ποιον στίχο αγαπάς? Το Μανούλα μου γλυκιά. Μάλιστα. Αυτές οι μανούλες. Πείτε και κάτι, γιατί είναι και οι μπαμπάδες και μας ακούνε. Εντάξει, στο σπίτι. Στο τέλος θα παραπονιούνται. Λοιπόν, η ώρα της Σοφίας. Σοφία, πες μας. Εμένα μου άρεσε πολύ γιατί και στα άλλα τραγούδια που είχαμε κάνει κλείνουμε τα μάτια μας για ένα λεπτό και σκεφτόμαστε μια λέξη και όποια λέξη έχει σχέση με αυτό το πράγμα φτιάχνουμε στίχους και τραγούδια με αυτό το θέμα και μου άρεσε πολύ γιατί τα φτιάχνουμε μόνοι μας τα τραγούδια και είναι πολύ δύσκολο γιατί δυσκολευόμαστε να βρούμε στίχους και πρέπει να... Και με μέτρο, γιατί δεν το βρίσκεται απλά στίχο, βρίσκεται και με μέτρο από ό,τι ακούσαμε. Και πρέπει να είναι ίσα οι σύλλαβες και είναι λίγο δύσκολο.
Μάθαν πώς να γράφουν στίχους. Πολύ ωραία. Να ρωτήσω κάτι. Εγώ φαντάζομαι ότι θα έχουμε και στιχουργούς από αυτή την παρέα. Καλέ, κάπως έτσι γεννιούνται τα επαγγέλματα. Και τραγουδιστές, νομίζω. Σίγουρα. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Όταν κλείνετε τα μάτια για να βρείτε μια λέξη, μια εικόνα βλέπατε με κλειστά τα μάτια. Ναι. Άρα λοιπόν θα μπορούσατε και να τα ζωγραφίσετε τα τραγούδια. Ναι. Και εγώ λέω, επειδή μου δώσαν αυτή την ωραία ιδέα, θα το παίξουμε στο τέλος αυτό. Και έτσι θα χαιρετήσουμε, θα καλωσορίσουμε το καλοκαίρι και θα χαιρετήσουμε την εκπομπή. Οπότε πάμε στην επόμενη. Πώς σε λένε? Χριστίνα. Εμένα μου άρεσε που συνεργαστήκαμε όλα τα παιδιά μαζί και φτιάξαμε αυτά τα τραγούδια και ότι όταν την ώρα που τα κάναμε περνούσαμε ωραία, γελάγαμε και η κυρία γέλαγε με αυτά που λέγαμε. Πιο καλά περνάγατε δηλαδή με αυτό παρά με τα μαθηματικά? Ναι. Άντε μωρέ. Μη μου πεις ότι δεν το πιστεύεις. Όχι, δεν το πιστεύω. Α, κυρία Λίλια. Λοιπόν, για πάμε στη φίλη μας. Εγώ είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Είσαι πια όμως εσύ ενθουσιασμένη? Εγώ το είπα το όνομα. Πάλι. Σαμπρίνα. Έτσι, μπράβο. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη που λέμε αυτά τα τραγούδια και θέλω... Να γίνεις τραγουδίστρια. Ναι. Είδες πώς το ξέρω. Γεια σας, με λένε Αλεξάνδρα. Για αυτό το τραγούδι ένιωσα χαρά από μέσα μου. Μου άρεσε πάρα πολύ και αυτό το τραγούδι ήταν τέλειο. Ήταν τέλειο. Και? Εμένα μου λένε Κατερίνα και εμένα μου άρεσαν τα τραγούδια που γράψαμε γιατί ήμασταν όλοι μαζί και το φτιάξαμε αυτά τα δύο τραγούδια και γελάγαμε με την κυρία, μας παίζαμε και μας άρεσαν πολύ. Κυρία Γεωργία, να μαρτυρήσω κάτι. Το ρεφρέν ποιος το έγραψε? Αυτή που μόλις μίλησε, η Κατερίνα Σουτζιροπούλου. Α, μάλιστα. Και... Εμένα με λένε Σταύρο, είμαι πολύ ευχαριστημένος και ενθουσιασμένος που γράψαμε όλα αυτά τα τραγούδια. Ωραία, να πω τώρα κάτι, ότι από όλη αυτή την εξομολόγηση των παιδιών μιλήσαν για συλλογικότητα όλοι μαζί, για ξεχωριστά πράγματα, για συναισθήματα που όταν το σχολείο τους δίνει την ευκαιρία να τα νιώσουν, τότε είναι τυχερά και τα παιδιά και το σχολείο που έχει τέτοιους μαθητές. Και να πω και κάτι ακόμα, Γεωργία, ότι θαυμάζω και οι δάσκαλοι βέβαια. Εγώ θαύμασα τον τρόπο που 9χρονα παιδιά έκφρασαν την άποψή τους. Και είναι ένα αισιόδοξο μήνυμα ότι θα έχουμε και καλύτερη πατρίδα και καλύτερους πολίτες όταν έτσι μιλούν 9χρονα παιδιά. Μπράβο σας, σε όλους. Να πούμε τραγούδι. Να ακούσουμε μια μουσική. Ακούσουμε μουσική. Και μετά έχουμε και ένα ακόμα τραγούδι νομίζω. Οπότε μην κλείσετε τα ραδιόφωνα. Και φιλιά και πάλι στην Κέρκυρα. Λοιπόν, και στη Λαμία. Α, ναι, και στη Λαμία. Λοιπόν, ακούμε τραγούδι πάλι. Η σιωπηλή του χρόνου η αντοχή είναι η αγάπη μου για σένα. Βάζω την ύπαρξή μου βόκιμα το θραύστη να μην σε φτάσει φουρτούνα και η τρέλα. Με ένα φακό τις νύχτες πολεμάω και γράφω στίχους που δεν δείχνω σε κανένα. Έρχονται με
παράξενα χρόνια προσευχόμαι για σένα. Στο όνειρό μου βλέπω στα νυχτά, βλέπω μακριά τα πλοία να περνάνε. Μα δεν λυπάμαι κι ούτε νοσταλγώ, γιατί τις θάλασσες αυτές τις έχω ταξιδέψει. Τότε που πάλευα μονάχος, χωρίς να αναστενάξω μια στιγμή, χωρίς να λογαριάσω τίποτα, αυτό που έλειπε μονάχα ήσουν εσύ. Με το μαντίλι σου το τραύμα να μου δέσεις, εσύ που τώρα είσαι εδώ και μ' αγαπάς, χωρίς πολλαπλασιασμούς και διαιρέσεις, χωρίς πολλαπλασιασμούς και διαιρέσεις. Και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κάνουμε μια μαγική ευχή. Μαγική ευχή. Είμαστε έτοιμοι? Ναι. Στέλα περό, πέφτει από τον ουρανό, κάνω μια μαγική ευχή, ο έρωτας μου να φανεί, σε πλήρανο ευθυσμένο, στο φεγγάρι κατεβαίνω, εξωγήινο συναντώ και του λέω σ' αγαπώ. Εύχομαι ταξίδια πολλά, στου όνειρου την αγκαλιά, εύχομαι ταξίδια πολλά. Εύχομαι ταξίδια πολλά, στου όνειρου την αγκαλιά, εύχομαι ταξίδια πολλά. Στην πόλη του τη μαγική, όταν βγαίνουμε μαζί, ήταν παράξενη πόλη, δεν έμοιαζε με τη γη. Το φίλο μου το χαιρετώ, στην πόλη μου το προσκαλώ, επέστρεψα πίσω στη γη και ήταν 10 το πρωί. Εύχομαι ταξίδια πολλά, στου όνειρου την αγκαλιά, εύχομαι ταξίδια πολλά. Εύχομαι ταξίδια πολλά, στου
όνειρου την αγκαλιά. Εύχομαι ταξίδια πολλά. Και αφού μας ευχηθήκατε και ταξίδια πολλά, τι άλλο δώρο να μας κάνετε βρε παιδιά σήμερα? Λοιπόν, επειδή πλησιάζει και η εκπομπή προς το τέλος της, εμένα το εύχομαι ταξίδια πολλά που είπαν τα παιδιά, θα ήθελα να το πω και σε όλους τους ακροατές μας και θα ήθελα να το πω και στην ΕΡΤ που θα ανοίξει τις πόρτες της ξανά και θα λειτουργήσει, ότι ευχόμαστε να κάνουν ταξίδια πολλά και όπως θα πρέπει. Και με το νου και την ψυχή εκεί ταξιδεύεις. Παιδιά, ήσασταν καταπληκτικοί, για μια ακόμα φορά το λέμε. Είμαι σίγουρη ότι κάποιοι από εσάς θα ακολουθήσουν πια μουσική καριέρα και γιατί όχι και μουσική παραγωγή. Εδώ που είμαστε σε ένα στούντιο που σας αρέσει τόσο πολύ. Θέμη, εσύ ποιο αγαπάς πιο πολύ από τα δύο? Νομίζω ότι έχω μια ιδιαίτερη σχέση με το Μαγική Ευχή περισσότερο. Με το πρώτο τραγούδι. Εσύ? Ο Θέμης είναι ταξιδιάρης. Με το δεύτερο τραγούδι. Με το δεύτερο τραγούδι. Νομίζω ότι τα λόγια του με εκφράζουν περισσότερο. Εσύ Γεωργιά? Εγώ τα αγαπάω και τα δύο. Η αλήθεια είναι ότι στα πλαίσια των ποιημάτων που γράψαμε πιο κοντά είναι το Μαγική Ευχή. Αλλά το δεύτερο είναι εμένα προσωπικά με συγκίνηση και το λόγο τα λόγια που έχει. Οπότε και στα δύο θα έλεγα. Παιδιά, εσάς ποιος σας αρέσει περισσότερο? Το Μαγική Ευχή! Δημοκρατικά. Ωραία. Εγώ... είμαστε στο κλείσιμο. Θα ακούσουμε λίγο ακόμα. Έχουμε λίγο χρόνο, Τάσο. Εγώ θέλω να αφιερώσω ένα τραγούδι στα παιδιά. Έχουμε λίγο χρόνο, ναι. Αυτό που θα ακούσουμε τώρα. Θα ακούσουμε. Ωραία. Το αφιερώνουμε λοιπόν σε όλη αυτή την ωραία παρέα από το 14ο Δημοτικό Σχολείο και σε όλα τα παιδιά. Και νομίζω ότι θα πρέπει να ακούσουμε λίγο και τους στίχους. Ωραία. Και μετά θα κλείσουμε όλοι μαζί με ένα ωραίο παιχνίδι. Εντάξει, λοιπόν. Για να ακούσουμε το τραγούδι που μας αφιερώνει η κυρία Λίλιαν. Προβλήματα σου για να σου σταθώ. Στη νύχτα
και έφτασε η ώρα να πούμε λοιπόν και τις δυτικές μας ευχές. Αφού το τραγούδι που ακούσαμε ήταν το εύχομαι ταξίδια πολλά, τώρα ήρθε η ώρα να πούμε ο καθένας μας τι εύχεται. Λοιπόν, ξεκινάμε από τη φίλη μας. Εύχομαι όλοι οι άνθρωποι να είναι υγιείς. Εύχομαι τα παιδιά να είναι χαρούμενα. Εύχομαι όλα τα παιδιά να μπορούν να κάνουν πολλά ταξίδια. Εύχομαι να τελειώσει η κρίση. Εύχομαι όλοι οι άνθρωποι να έχουν αυτό που θέλουν. Εύχομαι υγεία. Εύχομαι να έχουν όλοι ειρήνη. Εύχομαι να ταξιδέψω παντού. Εύχομαι όλα τα παιδιά να κάνουν από ένα ταξίδι. Εύχομαι όλα τα παιδιά να γράφουν και αυτά τα τραγούδια. Εσύ είσαι. Εύχομαι αγάπη. Ναι. Πάμε. Εύχομαι να είναι ειρήνη. Εύχομαι αγάπη. Αγάπη. Κάποιος που δεν είπε. Εύχομαι όλη η γη να είναι ειρήνη. Να έχει ειρήνη και αγάπη. Η κυρία Γεωργία. Πολλά ταξίδια με το νου και την καρδιά μας. Ωραία. Ο Θέμης. Και εγώ εύχομαι καλό καλοκαίρι σε όλους. Μας προσγείωσες. Εγώ εύχομαι να είστε όλοι καλά. Εύχομαι να βλέπω πάντα παιδιά δημιουργικά και χαρούμενα. Και εύχομαι του χρόνου να κάνουμε περισσότερα πράγματα. Και εγώ με τη σειρά μου εύχομαι να είστε πάντα δημιουργικά παιδιά και χαρούμενα, να ταξιδέψετε όπου αγαπάτε και εύχομαι από αυτή τη συχνότητα οι χαρές και οι αλήθειες που ζήσαμε να συνεχίσουν να μεταδίδονται. Καλό ταξίδι λοιπόν και η ΕΡΤ. Τελειώνει η σημερινή εκπομπή που την αγαπήσαμε πάρα πολύ, Λίλιαν. Ναι. Στου κόσμου το μπαλκόνι. Ταξιδέψαμε από αυτό το μπαλκόνι σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο. Και κλείσαμε με το πιο ωραίο τρόπο. Να πούμε όλοι σιγά σιγά καλό ταξίδι ΕΡΤ. Καλό ταξίδι ΕΡΤ. Ωραία. Σας χαιρετάμε. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Η ώρα είναι 9. Ελληνική ραδιοφωνία. Ερτόπεν.